Ευαγγελία, ο σύζυγός σου είχε γράψει 104 ερωτικά ποίηματα. 104. Έχεις ξεπεράσει το θάνατό του? Μιχάλη, έχουν περάσει 3,5 χρόνια και δεν έχω πάει ακόμη στο σπίτι που μέναμε. Έφυγα από εκεί. Δεν μπορώ. Ήτανε το άλλο μου μισό. Καλησπέρα σας. Πολύ συχνά γεγονότα ζωής που συμβαίνουν σε όλους μας μπορούν να επηρεάσουν την ψυχική μας υγεία. Αρκετοί άνθρωποι καταφέρνουν να τα ξεπεράσουν μόνοι τους. Κάποιοι άλλοι δεν τα ξεπερνούν ποτέ, ενώ οι περισσότεροι ζητούν τη βοήθεια ειδικού. Σήμερα θα μιλήσουμε για την απώλεια που σχετίζεται με το θάνατο ενός αγαπημένου μας προσώπου, την απόλυση από τη δουλειά, το χωρισμό ή το διαζύγιο ή την εμφάνιση κάποιας ασθένειας. Επίσης, θα δούμε το μετατραυματικό στρες και πώς μπορεί να μας διαλύσει τη ζωή. Συνήθως εμφανίζεται μετά από γεγονότα όπως η κακοποίηση στην παιδική ή ενήλικη ζωή, ο βιασμός, οι φυσικές καταστροφές ή ό,τι άλλο έχει απειλήσει τη ζωή μας. Μαζί μου σήμερα βρίσκεται η πολύ γνωστή ηθοποιός, η Ευαγγελία Σανιωτάκη. Καλώς ήρθατε. Χαίρετε. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα, γιατί ξέρω ότι έχετε και ένα κινητικό πρόβλημα και μας κάνετε μεγάλη τιμή που προσπαθήσατε να είστε εδώ. Αλλά είναι πολύ σημαντικό γιατί θα μας μιλήσετε για την απώλεια σήμερα και έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Επίσης, δίπλα μου κάθεται η κυρία Αβράμπου, ψυχολόγος. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Απέναντι επιστήμονες άλλων ειδικοτήτων, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι θα μας απαντήσουν σε μια υποθετική ερώτηση, την οποία δεν τους έχουμε αποκαλύψει. Ευαγγελία, με τον Σπύρο ήσουν παντρεμένη 50 χρόνια. 50 τον Σπύρο Καλογύρου. Ναι. Τον έχασες πριν από 3,5 χρόνια και θέλω να μου περιγράψεις πώς βίωσες αυτή την απώλεια. Πάρα πολύ άσχημα. Νόμιζα ότι τέλειωσε η ζωή για μένα. Έπαθα κατάθλιψη, κλείστηκα στον οροπό επάνω γιατί τον είχα φέρει κοντά εκεί στο νεκροταφείο και αισθανόμουν ότι είμαι δίπλα του. Ήταν πολύ άσχημη περίοδος για μένα. Δεν ήθελα καθόλου φως στο δωμάτιό μου, κλεισμένη, ερχόταν η γυναίκα, της έλεγα φύγε κλπ. Ήταν μια διαδικασία που πίστεψες ότι θα σε καταβάλει και ότι μπορεί να σε καταστρέψει ενδεχομένως. Βεβαίως. Ψυχικά εννοώ και ενδοσωματικά ενδεχομένως. Ναι, γιατί ήταν και μια απώλεια τόσο μεγάλη. Δεν θέλω να περιευτολογήσω για την αγάπη που μου είχε ο Σπύρος, αλλά προσπαθούσα να σκεφτώ κάτι δυσάρεστο που μου είχε κάνει στα 50 χρόνια και δεν έβρισκα. Για να με βοηθήσει λίγο να... Δεν μπόρεσα να βρω κάτι που στα 50 χρόνια με είχε πικράνει. Ο γλυκός μου 104 ποίηματα ερωτικά μου έχει γράψει. 104. Καταλαβαίνω ότι είναι πολύ δύσκολη η διαδικασία και συγκινείστε κάθε φορά που θυμάστε αυτή την στιγμή της απώλειας. Κυρία Αβράμπου, θα ξεκινήσω με κάτι που λέει πολύ απλά ο λαός, ότι ο Θεός σου δίνει όσα μπορείς να αντέξεις. Και θέλω να σας ρωτήσω αν τελικά όλοι μας μπορούμε να αντέξουμε τον πόνο που αφήνει η απώλεια ενός αγαπημένου προσώπου. Το πένθος από μόνο του είναι μια φυσική και φυσιολογική διαδικασία απέναντι σε κάτι που χάσαμε και έχει αξία για εμάς. Αυτό σημαίνει ότι οποιαδήποτε αντίδραση συναισθηματική ή ακόμα και σε επίπεδο συμπεριφοράς εκφράζει το πένθος μας είναι φυσιολογική. Αυτό το οποίο το διαχωρίζει από το μη φυσιολογικό είναι αν βρισκόμαστε σε άκρα. Τι σημαίνει άκρα? Δηλαδή σημαίνει ότι αν έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος αποφεύγει πλήρως να αντιμετωπίσει την πραγματικότητα της απώλειας, συνεχίζει να συμπεριφέρεται σαν ο αγαπημένος του άνθρωπος συνεχίζει να ζει, να του φτιάχνει φαγητό, να μιλάει σαν αυτός να είναι ακόμα στο παρόν, ή στο άλλο άκρο η θλίψη και ο πόνος να τον καταβάλουν τόσο πολύ, ώστε αυτό τελικά να επηρεάζει πάρα πολύ τη λειτουργικότητά του, το συναίσθημά του και τελικά ο τρόπος με τον οποίο ο άνθρωπος αυτός αντιλαμβάνεται τον εαυτό του και τη ζωή. Μπορεί να έχουμε όμως και σωματικά συμπτώματα ή να αλλάζει η συμπεριφορά μας όταν χάσουμε έναν άνθρωπο που αγαπούμε πολύ? Συχνά οι άνθρωποι οι οποίοι πενθούν μπορεί να διαμαρτύρονται για πονοκεφάλους ή για τους πονάει το στομάχι τους, να έχουν δερματικούς ερεθισμούς, αλλά να έχουν ακόμα και διαταραχές στον ύπνο, δυσκολίες να κοιμηθούν ή ακόμα και να κοιμούνται πάρα πολλές ώρες, αλλαγές στην όρεξή τους, να ξεσπάνε εύκολα σε κλάματα,
ή σε επίπεδο συμπεριφοράς να δυσκολεύονται αρκετά να ολοκληρώσουν μια δραστηριότητα ή να ανταποκριθούν σε καθημερινές υποχρεώσεις. Ευαγγελία, φαντάζομαι ότι ακούγοντας την κυρία Αβράμπου αναγνώρισες αρκετά πράγματα. Ναι, πάρα πολλά. Στο δικό σου πένθος. Ναι, ακριβώς. Ξέρω ότι έχασες τον άντρα σου και απέφυγες για μεγάλο χρονικό διάστημα, ή δεν ξέρω αν έχεις πάει ακόμα, στο σπίτι που ζούσατε στην Αθήνα. Δεν ζεις εκεί? Δεν έχω πάει, όχι. Έχω έρθει στον Οροπό και μένω πια μόνιμα. Έχω αφήσει το σπίτι έτσι όπως ήταν, το ρολόι σταματημένο την ώρα που έφυγε ο Σπύρος, και δεν μπορώ να πάω στο δωμάτιό του, δεν μπορώ. Και ευτυχώς υπήρχε το σπίτι το δεύτερο στον Οροπό και μένω εκεί και λίγο αισθάνομαι ότι είναι δίπλα μου. Αυτό με παρηγορεί πάρα πολύ. Σου είπα ότι αυτό είναι δίπλα και κάθε φορά που η επιθυμία μου είναι πολύ έντονη, κάθομαι του μιλάω πάρα πολύ. Στο νεκροταφείο? Στο νεκροταφείο. Γιατί μετά από κάθε επίσκεψή μου στο νεκροταφείο και αφού λέω κάποια πράγματα και μιλάω μαζί του, μετά αισθάνομαι μια ψυχική εφορία. Η δική σας η ανάγκη, αυτό που ίσως ενδεχομένως σας κάλυπτε ο άντρας σας, ήταν ακριβώς αυτό το οποίο ζείτε και τώρα. Πηγαίνοντας στο νεκροταφείο και μοιράζοντας μαζί του με έναν τρόπο φαντασιωσικό τη σκέψη σας, ίσως αισθάνεστε ότι επικοινωνείτε μαζί του. Άρα με αυτόν τον τρόπο αυτό σας προσφέρει μια ανακούφιση, μια ικανοποίηση και μια αγαλίαση, όπως λέτε. Ακριβώς διότι διατηρείτε ένα κομμάτι του ζωντανού μέσα σας. Έχω όμως τις ώρες της απομόνωσής μου και τις ώρες που σκέφτομαι πάρα πολύ έντονα το Σπύρο. Αυτά τα έχω όσο και να... Παρότι έχουν περάσει 3,5 χρόνια, να σας ρωτήσω πόσο είναι, αν μπορεί κάποιος να το βάλει σε ποσοτικό επίπεδο, πόσο πρέπει να διαρκεί ένα πένθος, αν μπορούμε να πούμε? Είναι δύσκολο να το ορίσουμε χρονικά, γιατί κάθε άνθρωπος θέλει το δικό του χρόνο. Σαφέστατα όμως, όταν το πένθος διαρκεί τόσο μεγάλη διάρκεια και σε συνδυασμό με άλλα κομμάτια, όπως αναφέραμε πριν, το να δυσκολεύεται ο άνθρωπος τελικά να συνεχίσει τη ζωή του ή να συνοδεύεται ακόμα και από έμμονες σκέψεις αυτοκτονίας ή σκέψεις απαξίωσης για τον εαυτό του, ή τελικά να προβαίνει ακόμα και σε αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές. Συνδυαστικά λοιπόν πράγματα μαζί μπορούν να μας χτυπήσουν ένα καμπανάκι ότι κάτι πλέον δεν είναι φυσιολογικό. Υπάρχουν κάποια συμπτώματα που θα πρέπει να αναγνωρίσει το περιβάλλον του ανθρώπου που βιώνει το πένθος και να τον οδηγήσει σε κάποιο ειδικό, αν καταλάβει ότι είναι πέρα από τα όρια τα συμπτώματα αυτά? Συμπεριφορές που μπορεί να είναι αυτοκαταστροφικές. Δηλαδή βλέπουμε τον άνθρωπο ο οποίος πενθεί να συμμετέχει σε επικίνδυνες δραστηριότητες. Παίρνει το αυτοκίνητο και τρέχει πάρα πολύ ή αρχίζει και πίνει πάρα πολύ. Άλλο κομμάτι είναι πάρα πολύ αποσυρμένος από την κοινωνική του ζωή. Να μην δέχεται να δει κανέναν, να μην θέλει να συμμετάσχει σε καμία από τις δραστηριότητες που συμμετείχε μέχρι πρότινος. Ενδεχομένως να μην ανταποκρίνεται στις υποχρεώσεις, παραιτημένος από τη δουλειά. Να έχει εγκαταλείψει πλήρως την εμφάνισή του και τον εαυτό του, την εμφάνιση ενώ τη διατροφή του, το πώς φαίνεται, την καθαριότητά του, όλα αυτά τα κομμάτια. Ωστόσο, Ευαγγελία, εσύ βγήκες από το βαρύ πένθος. Υπήρξε μια σκέψη, ακούω πολλές φορές τους ανθρώπους να λένε ότι σκέφτονται τι θα ήθελε ο άνθρωπος που έχουν χάσει να κάνουν μετά, σαν να τους βλέπει από ψηλά και να περιμένει να δουν τι θα κάνουν. Ναι, εγώ αυτό το έχω πολύ έντονο. Λέω ότι ο Σπύρος δεν θα ήθελε να με βλέπει πικραμένη, δεν θα ήθελε να κλαίω για αυτόν, δεν θα ήθελε να σταματήσω την ενέργεια που είχα από πάντα που ήμασταν μαζί. Και πιστεύω ότι με παρακολουθεί, με βλέπει και κάνω υποσυνείδητα ό,τι νομίζω ότι θα ήθελε να βλέπει σε μένα. Είχατε τη φήμη του πιο αγαπημένου ζευγαριού στον ελληνικό κινηματογράφο. Τι σκέφτεσαι σήμερα όταν ακούς ότι ένα ζευγάρι χωρίζει? Να πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, μια άλλη απώλεια. Την απώλεια του χωρισμού. Στεναχωριέμαι πάρα πολύ και όταν είναι και γνωστό το ζευγάρι, τι μπορεί να πει κανείς για ένα χωρισμό? Εγώ μη με ρωτάς, είμαι πολύ υπέρ της οικογένειας και του αγαπημένου ζευγαριού. Δεν θέλω να ακούω καθόλου για χωρισμό. Είναι κάτι ξένο για σένα? Εντελώς. Άγνωστο, όχι ξένο, άγνωστο. Η απώλεια ενός αγαπημένου προσώπου, κυρίες και κύριοι, είτε αυτό πρόκειται για μια ερωτική σχέση, είτε για το γάμο, είναι για πολλούς ανθρώπους ένα σοβαρό ψυχοδραματικό γεγονός, το οποίο μπορεί να αποτραπεί με αρκετούς τρόπους. Εμείς επιλέξαμε να σας δείξουμε έναν από αυτούς και να συζητήσουμε παρακάτω πόσο σημαντικό είναι να βρίσκουμε λύσεις όταν δημιουργείται μια τέτοια απώλεια που οφείλεται στο διαζύγιο ή το χωρισμό. Ένας σύμβουλος γάμου, ο βασικός του ρόλος είναι να βοηθήσει ένα ζευγάρι να θυμηθεί αυτό που τους έχει ενώσει. Τα πιο
πιο συχνά προβλήματα είναι η απιστία και η έλλειψη σεξουαλικής ζωής. Και τα δύο φυσικά αυτά είναι προβλήματα ή μάλλον συμπτώματα μιας αποξενωμένης σχέσης. Αυτό που έχει χαθεί αυτή τη στιγμή είναι η επικοινωνία, είναι η προσωπική επαφή. Οι άνθρωποι έχουν επικεντρωθεί πολύ πιο πολύ στην αυτονομία τους και στο εγώ τους και λιγότερο στο μαζί. Το προφίλ των ανθρώπων που έρχονται σε ένα σύμβουλο γάμου είναι άντρες και γυναίκες από ηλικίες 35 έως 55 ετών, ζευγάρια που έχουν πρόβλημα στο γάμο τους και χρειάζονται ορισμένες συμβουλές, γιατί μια καλή επικοινωνία βοηθάει ένα γάμο να συνεχίσει. Οι άντρες συνήθως θέλουν περισσότερο να έρθουν και από τις γυναίκες, γιατί για έναν άντρα είναι πιο δύσκολο να πάρει την απόφαση του διαζυγίου από ότι για μια γυναίκα. Τελευταία έρχονται και ζευγάρια ακόμα και πριν παντρευτούν, συμβουλευτικά να τους βοηθήσω να καταλάβουν αν αυτό είναι το τέρι τους, αν έχουν κάνει μια σωστή επιλογή. Η πρώτη συνεδρία είναι κοινή στο γραφείο, όπου βλέπω και τον άντρα και τη γυναίκα μαζί και μου λένε τον λόγο που τους έχει φέρει, που τους έχει οδηγήσει στο γραφείο μου. Μετά τους βλέπω χώρια, μία ώρα ψυχοθεραπεία το κάθε άτομο, όπου εκεί πολλές φορές αποκαλύπτονται μυστικά που έχουν ο ένας για τον άλλον και δεν ξέρουν πώς να τα εκφράσουν, και θα προσπαθήσω να τους βοηθήσω να βρουν μια λύση. Η κάθε σχέση θέλει φροντίδα. Αυτό που λέω λοιπόν είναι, βγείτε ένα ραντεβού, μιλήστε με τον άλλον, κάντε έρωτα, κάντε ένα ταξίδι, ασχοληθείτε. Το να ασχοληθεί ο ένας σύντροφος με τον άλλον είναι το σημαντικότερο που μπορεί να κάνει κάποιος για τη σχέση του. Κυρία Βράμπο, έχουμε μπει στο κομμάτι του χωρισμού και του διαζυγίου και θέλω να σας ρωτήσω γιατί για κάποιους ανθρώπους ο χωρισμός είναι μια διαδικασία βαριά, όσο και το πένθος για πολλούς, ενώ για άλλους είναι μια διεκπαιρεωτική διαδικασία. Πολλοί παράγοντες παίζουν ρόλο. Ένας βασικός είναι κατά πόσο έχω επιλέξει τελικά να χωρίσω με τον σύντροφό μου ή αν είναι η επιλογή του συντρόφου μου. Δηλαδή κατά πόσο έχω έναν έλεγχο, αν θέλετε, σε αυτό που μου συμβαίνει ή όχι. Γιατί όταν σε εγκαταλείπει ο άλλος δεν έχεις έλεγχο. Οπότε δημιουργείται μεγαλύτερο αίσθημα ανασφάλειας. Ένα δεύτερο κομμάτι είναι πόσο τελικά έχω επενδύσει σε αυτή τη σχέση. Τι σημαίνει να έχω επενδύσει, ποιες ανάγκες προσωπικές μου κάλυπτε η σχέση. Τελικά αξίζει να επενδύσεις τόσο πολύ στις σχέσεις. Γιατί μετά έρχεται ο χωρισμός και είναι μια διαδικασία που πρέπει να τη βιώσεις με πόνο και να τη βιώσεις full, ας πούμε, όπως θα έλεγε κάποιος. Θα σας το απαντήσω πάρα πολύ απλά. Είναι σαν να μου λέτε ότι δεν θα ξαναοδηγήσω επειδή κάποια στιγμή έπαθα λάστιχο ή επειδή κάποια στιγμή τράκαρα. Είναι μέσα στη ζωή και ο πόνος. Είναι ένα κομμάτι της ζωής. Το να αποφύγουμε να βιώσουμε τον ψυχικό πόνο μπορεί είτε να μεταφραστεί αργότερα σε σωματικό πόνο, είτε τελικά να μας κρατήσει καθυλωμένους. Η συμβουλή σε αυτή τη περίπτωση ποια είναι? Δεν υπάρχει μια συμβουλή. Αν υπήρχε μια συμβουλή, οι χωρισμοί θα ήταν εύκολοι τότε. Θα ήταν εύκολη υπόθεση. Ευαγγελία, είχατε φτάσει ποτέ στο όριο του χωρισμού? Το λέω τώρα αυτό γιατί θα σκεφτεί κάποιος 50 χρόνια δεν μπορεί να μην καυκαδίσανε ποτέ, δεν μπορεί να μην έγινε κάτι. Ή τελικά μόνο ο θάνατος σας χώρισε, αλλά ούτε και αυτός από ό,τι καταλαβαίνω. Ουσιαστικά ούτε από αυτό. Έτσι νιώθω εγώ. Κοίταξε, μικροκαυγαδάκια είχαμε, αλλά πολύ μικρά. Είχαμε μία σχέση που στηριζόταν σε γερές βάσεις, οι οποίες ήταν θαυμασμός, αγάπη και σεβασμός. Δεν είχε πικράνει ο ένας τον άλλον ποτέ και έτσι εγώ ιδιαίτερα σε 5 λεπτά πήγαινε και τον φιλούσα και τα είχα ξεχάσει όλα. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Να περάσω απέναντι στον κύριο Βούρδα. Καλώς ήρθατε. Είστε παιδοψυχίατρος και θα ήθελα να σας ρωτήσω πράγματα που ρωτούν όλοι και αφορούν το θάνατο και το διαζύγιο και έχουν να κάνουν με τα παιδιά. Ένα παιδί μπορεί να διαχειριστεί την πληροφορία του θανάτου για τον γονέα, τον αδελφό ή ένα αγαπημένο πρόσωπο? Εξαρτάται από την ηλικία του παιδιού. Γιατί τα παιδιά πριν την ηλικία των 5, 6, 7 χρόνων δεν έχουν συνειδητοποιήσει την ιδέα του θανάτου όπως οι ενήλικες και νομίζουν ότι είναι κάτι παροδικό που ίσως μπορεί να ξαναεμφανιστεί ο πεθαμένος. Μετά την ηλικία των 7 χρόνων το παιδί αντιλαμβάνεται το ανεπίστρεπτο του θανάτου. Και τι πρέπει να λέμε στα παιδιά ανάλογα με την ηλικία τους και πρέπει τα παιδιά να παρίσταται στις κηδείες? Είναι επίσης ερωτήματα που κάνει πολλοί κόσμος. Πολλές φορές ο γονιός φοβάται πώς θα αντιδράσει το παιδί, γιατί ουσιαστικά φοβάται τι θα πει ο ίδιος και πώς θα το νιώσει όταν το πει, όταν ακούσει τον εαυτό του να μιλάει για τον θάνατο του μπαμπά, του παππού, κάποιου αγαπημένου προσώπου. Επομένως είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το διαχειριστούν οι γονείς και να το λύσουν. Τα παιδιά συνήθως το αντιμετωπίζουν πολύ καλύτερα από τους γονείς. Ναι, και πολύ πιο ψύχρεμα. Και πολύ πιο ψύχρεμα.
Και συνήθως κοιτάνε τους γονείς στα μάτια για να πάρουν γραμμή, όπως λέμε, πώς πρέπει να ανταποκριθούν και πώς πρέπει να νιώσουν. Ιδίως στα παιδιά μικρής ηλικίας. Τι πρέπει να λέμε, ας πούμε, σε ένα παιδί που χάνει ξαφνικά τον πατέρα του? Το λέμε καταρχάς? Ότι ο μπαμπάς πέθανε. Ότι ο μπαμπάς μας άφησε. Ότι ο μπαμπάς πήγε στον ουρανό. Πρέπει τα παιδιά να παρίστανται στις κηδείες? Επιμένω σε αυτή την ερώτηση. Δεν είναι ότι πρέπει ή δεν πρέπει. Αν το παιδί είναι έτοιμο να πάει στην κηδεία, είναι καλό να πάει. Είναι κακό να μην πάει, διότι θεωρούμε ότι δεν πρέπει να εκθέσουμε το παιδί σε κάτι τραυματικό. Δεν ισχύει. Δεν ισχύει αυτό. Δηλαδή, ένα παιδί που πάει στην κηδεία, ας πούμε, δεν τραυματίζεται. Η κηδεία σημαίνει φροντίζω. Και ένας τελευταίος χαιρετισμός. Αυτό πρέπει να συμβεί. Το παιδί πρέπει να έχει τη δυνατότητα να χαιρετήσει αυτόν που έφυγε. Για πολλά χρόνια πιστεύαμε ότι το διαζύγιο ή ο χωρισμός των γονιών λειτουργεί ψυχοτραυματικά για ένα παιδί. Σήμερα που οι κοινωνίες έχουν γίνει πιο ανεκτικές, θεωρείτε ότι τα παιδιά θα πρέπει να υποστηρίζονται μετά το χωρισμό των γονιών τους ή όχι? Τα περισσότερα παιδιά χωρισμένων οικογενειών μεγαλώνουν μια χαρά. Μια χαρά. Αυτό ξέρω και εγώ. Χωρίς κάποια ψυχοπαθολογία. Μπορεί να αισθάνονται λίγο περισσότερο στρες ή λύπη, στεναχώρια γύρω από την περίοδο του χωρισμού, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν το ξεπερνούν. Επομένως, δεν υπάρχει λόγος να τρέχουμε στους ειδικούς, χωρίς να πήγαινε το παιδί σε ειδικό να το υποστηρίξεις. Μείνετε μαζί μας, κυρίες και κύριοι, σε λίγο. Θα συνεχίσουμε την κουβέντα μας για την απώλεια και τις επιπτώσεις που έχει στον ψυχισμό μας. Θα μιλήσουμε για την απώλεια της οικονομικής σταθερότητας, την απόλυση στη δουλειά, την απώλεια της υγείας μας, μια πολύ σημαντική απώλεια, και θα δούμε ποια είναι τα πιο σοβαρά ψυχοτραυματικά γεγονότα στη ζωή ενός ανθρώπου, αλλά και πώς μπορούμε να τα ξεπεράσουμε. Σε λίγο και πάλι μαζί. Παρακολουθείτε την εκπομπή Όλα για την Υγεία μου. Συζητούμε για τις απώλειες μεγάλες ή μικρές στη ζωή μας που μπορούν να δοκιμάσουν τον ψυχισμό μας. Μαζί μου βρίσκεται η κυρία Αβράμπου, ψυχολόγος, και η πολύ αγαπητή ηθοποιός, η Ευαγγελία Ισαμιωτάκη. Ευαγγελία, μας περιέγραψε στο πρώτο μέρος της εκπομπής εξαιρετικά πώς βίωσες την απώλεια του αγαπημένου σου συζύγου, και θα ήθελα να σε ρωτήσω αν η λύση για σένα μετά από αυτό, για να ξεπεράσεις το πένθος, ήταν να ακούσεις την ψυχή σου και τα θέλω σου. Ναι. Και αυτό που μου έκανε πάρα πολύ καλό είναι ότι ξαναγύρισα στο θέατρο. Ξέρεις, η επιθυμία μου να είμαι καλή στο ρόλο, να αρέσω στον κόσμο, στο κοινό, με έκανε για λίγο να ξεφύγω από την πολύ μεγάλη θλίψη. Αυτό στην αρχή, και λίγο ήταν ένα είδος θεραπείας. Δεν ξέρω αν είναι. Το φάρμακό σου ήταν το σανίδι, Το φάρμακό μου ήταν το σανίδι, γιατί βλέπεις πρώτα βγαίνει η ψυχή, λέει ο λαός, και μετά το χούι. Και εμείς οι ηθοποιοί θέλουμε να πεθάνουμε πάνω στη σκηνή. Να ρωτήσω, το γεγονός ότι υπήρχαν παιδιά, εγγόνια και αυτά, ήταν υποστηρικτικό σε μια τόσο δύσκολη στιγμή? Πολύ. Στην αρχή ιδιαίτερα ήταν μόνο ο γιος μου, η νύφη μου και η εγγονή μου, την οποία λατρεύω κιόλας, έχει το όνομά μου, και αυτό ήταν που με έκανε να σηκωθώ από το κρεβάτι, να ανάψω φως και να πω όχι, πρέπει να συνεχίσω τη ζωή μου, γιατί αυτοί οι τρεις άνθρωποι που με λατρεύουν δεν πρέπει να με χάσουν. Αυτό ήταν. Μας είπατε στο πρώτο μέρος, κυρία Αβράμπου, κάποια πράγματα για τη συνειδητοποίηση της απώλειας, πώς μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε την απώλεια. Διαδικασία που πολλές φορές χρειάζεται τη βοήθεια ειδικού. Πότε κάποιος άνθρωπος έχει λόγο να απευθυνθεί σε ειδικό? Η ενοχή είναι κάτι που ακολουθεί πολύ συχνά την απώλεια. Συνήθως μπορεί να αισθανόμαστε είτε πρόκειται για θάνατο, είτε πρόκειται για χωρισμό, είτε πρόκειται αργότερα, ίσως δούμε και στο κομμάτι της εργασίας, να αισθανόμαστε ότι φταίμε εμείς, ότι κάτι δεν χειριστήκαμε καλά, ότι κάτι θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει καλύτερα, ή ενδεχομένως να μετανιώνουμε για πράγματα που είπαμε ή δεν είπαμε, ή κάναμε ή δεν κάναμε, με αποτέλεσμα αυτό να δυσκολεύει ακόμα περισσότερο την διαδικασία του πένθους. Άρα λοιπόν σε κάποιον ειδικό μπορεί να απευθυνθεί οποιοδήποτε άνθρωπος νιώθει την ανάγκη να δουλέψει τα συναισθήματα αυτά, τελικά να βρει ένα νόημα μέσα από όλη την απώλεια και να καταφέρει να ζήσει την περίοδο μετά από αυτήν. Ένα ψυχοτραυματικό γεγονός όπως η απώλεια μας κάνει πιο ευαίσθητους εντός εισαγωγικών στο να αναπτύξουμε μια ψυχοπαθολογία, και ενώ μια αγχώδη διαταραχή, μια κατάθλιψη, οτιδήποτε άλλο μπορεί να είναι αυτό? Δεν να αναπτύσσουμε κατάθλιψη, αγχώδεις διαταραχές όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι χωρίζουμε ή χάνουμε κάποιο κοντινό μας. Συνήθως άλλοι παράγοντες, όπως είναι η δομή της προσωπικότητας, μια αγχώδη δομή προσωπικότητας, έχει περισσότερες πιθανότητες να εμφανίσει, αν θέλετε, κάποια παθολογία, προηγούμενο ιστορικό. Στις μέρες μας η πιο συχνή απώλεια έχει να κάνει με το χρήμα. Ξαφνικά καλούμαστε να ζήσουμε με πολύ λιγότερα και να δεχθούμε
την απόλυση ως ένα φυσιολογικό γεγονός, που όμως δεν είναι. Υπάρχουν συμβουλές σε αυτή την περίπτωση, στην περίπτωση δηλαδή της απόλυσης από τη δουλειά? Καταρχήν, δεν συμφωνώ ότι η απόλυση δεν είναι ένα φυσιολογικό γεγονός. Σε όλες τις κοινωνίες και σε προηγούμενα χρόνια, ακόμα και όταν δεν υπήρχε η κρίση, άνθρωποι διώχνονταν από τη δουλειά τους, είτε επειδή εταιρείες κλείνανε, μειώνανε το κόστος ή υπήρχε μεγάλος ανταγωνισμός. Τώρα αυτό όμως έχει πάρει επιδημική διάσταση, ξέρετε. Έχει πάρει επιδημική διάσταση. Απλά νομίζω ότι η σημαντική διαφορά στο τι γινόταν παλαιότερα με το τι συμβαίνει τώρα είναι η έλλειψη ελπίδας ή προσδοκίας. Παλαιότερα, ακόμα και αν έχανε κάποιος άνθρωπος τη δουλειά του, σαφέστατα μπορεί να είχε ψυχολογικές συνέπειες, αλλά υπήρχε τουλάχιστον η ελπίδα ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να ξαναναζητήσει, μπορεί να ξαναβρει. Στην κατάσταση στην οποία ζούμε σήμερα, θεωρείται τελεσίδικο όπως σχεδόν και ο θάνατος. Έχασα τη δουλειά μου και είναι εξαιρετικά δύσκολο να καταφέρω να βρω κάτι αντίστοιχο. Εδώ υπάρχει μια συμβουλή. Υπάρχουν συμβουλές. Ένα βασικό κομμάτι είναι ότι ο άνθρωπος ο οποίος τελικά απολύεται να μην το κρατήσει κρυφό. Άρα ένα κομμάτι είναι ότι πρέπει σίγουρα να το ανακοινώσουμε. Ένα δεύτερο κομμάτι είναι να μιλήσουμε στους κοντινούς μας για το τι πραγματικά αισθανόμαστε. Να ζητήσουμε βοήθεια από το περιβάλλον. Βοήθεια μπορεί να είναι είτε να μας βοηθήσουν να βρούμε κάποια εργασία, να το ανακοινώσουμε και ενημερώσουμε το περιβάλλον μας ότι ψάχνουμε για δουλειά, αυξάνουμε τις πιθανότητες τελικά να βρούμε εργασία. Μέχρι και οικονομική μπορεί να είναι η βοήθεια. Βάλτε μια ανωτελεία, θα δούμε την υποστήριξη της οικογένειας και των κοντινών ανθρώπων σε μια τέτοια ιστορία, όταν συμβαίνει δηλαδή να χάσουμε τη δουλειά μας, πώς μπορούν να μας βοηθήσουν, θα μας το πείτε αμέσως μετά. Αλλά θέλω να ρωτήσω την Ευαγγελία στο σημείο αυτό. Λένε Ευαγγελία ότι η αλληλεγγύη είναι ψυχοπροφυλακτική όταν βιώνουμε για παράδειγμα μια απόλυση. Φαντάζομαι ότι η ζωή σου δεν ήταν ρόδινη. Θα υπήρξαν και περίοδοι με δυσκολίες και οικονομικές. Το στήριγμά σου τότε πάλι ο άντρας σου ήταν? Πάντα. Πάντα. Και έτσι επιβιώσαμε και έτσι μπορέσαμε και κάναμε μια κάποια περιουσία, ακριβώς γιατί ο ένας στήριζε τον άλλον. Πάρα πολλές φορές που υπήρξε απώλεια σε μια δουλειά ή χάναμε ένα ρόλο ή εγώ ή εκείνος που μας άρεσε πάρα πολύ, ο ένας στήριζε τον άλλον. Δεν πειράζει, θα έρθει κάτι άλλο καλύτερο και αυτά, και έτσι το ξεπερνούσαμε. Όσον αφορά τώρα την τωρινή κατάσταση, αυτό είναι αφόρητο. Δεν νομίζω ότι δεν ξεπερνιέται με τίποτα. Δηλαδή χάσαμε τη ροή μας, χάσαμε τη ζωή μας, χάσαμε τα θέλω μας. Είχαμε, ειδικά εγώ, είχαμε φτιάξει έτσι μια ζωή που να μπορώ να ζήσω αξιοπρεπώς μέχρι όσο θα ζούσα. Και τώρα ξαφνικά έχω αρχίσει και θέλω να πουλάω, γιατί δεν μπορώ να τα αντιμετωπίσω. Και αυτό είναι κάτι που με στεναχωρεί και με πληγώνει. Κυρία Αβράμπο, ακούω συχνά ότι το περιβάλλον μπορεί να μας στηρίξει σε μια απώλεια οποιαδήποτε μορφής, όμως οι άνθρωποι ορισμένες φορές δεν ξέρουν πώς να το κάνουν αυτό. Λέτε δεν ξέρουμε πώς να βοηθήσουμε. Το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να ρωτήσουμε τον άνθρωπο αυτό που βιώνει την απώλεια τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να το βοηθήσουμε. Δείχνοντας τη διάθεσή μας, ανοίγουμε και την πόρτα στον άλλον τελικά να μας πει τι είναι αυτό που χρειάζεται. Να επικοινωνήσουμε δηλαδή και να δείξουμε διάθεση αλληλεγγύης. Και να δείξουμε τη διάθεση για βοήθεια. Μπορεί η βοήθεια όντως μπορεί να πάρει τη φύση οικονομικής βοήθειας, αλλά μπορεί να είναι το να μιλήσω σε κάποιον για σένα ότι ψάχνεις δουλειά. Το να φροντίσω κάτι για σένα. Το να είμαι εδώ για να σε ακούσω. Το να είμαι εδώ για να συζητήσουμε μαζί τι επιλογές έχουμε. Να σε στηρίξω με κάθε τρόπο με τον οποίο μπορώ. Αυτό είναι πολύτιμο. Λειτουργεί, βοηθά τους ανθρώπους. Φυσικά και βοηθά τους ανθρώπους. Δεν αισθανόμαστε μόνοι σε κάτι καταστροφικό που μπορεί να βιώνουμε, με εισαγωγικά καταστροφικό που μπορεί να βιώνουμε, όπως είναι μια σημαντική απώλεια. Το να είμαστε με κάποιους ανθρώπους μαζί, κοντινούς μας, είναι πολύ πιο εύκολο να το ξεπεράσουμε. Από ότι να είμαστε μόνοι μας. Η απόλυση ως ψυχοτραυματικό γεγονός, κυρίες και κύριοι, ακόμη και στις μέρες μας που θεωρείται ως κάτι πιθανό για πολλούς ανθρώπους, μας μπλοκάρει. Στο βίντεο που ακολουθεί θα δούμε πώς μπορεί να γίνει η αφορμή για μια καινούργια αρχή. Πολλές φορές γίνεται η αφορμή για μια καινούργια αρχή, η απόλυση. Ένας άνθρωπος που έχει απολυθεί βιώνει το πένθος. Οπότε λοιπόν το πρώτο που χρειάζεται είναι να εκφράσει αυτά τα συναισθήματα, να διαχειριστεί το άγχος που έχει και να μπορέσει να βρει στήριξη στους δικούς ανθρώπους. Αυτό που χρειάζεται μετά είναι να μην χάσει την καθημερινότητά του. Να παραμείνει δραστήριος και μπορεί να τον βοηθήσει πάρα πολύ ο εθελοντισμός. Το να προσφέρει δηλαδή μέσα από τις γνώσεις που έχει έργο σε άλλους ανθρώπους. Αυτό να το κάνει να νιώσει πολύ παραγωγικό στην καθημερινότητά του. Όταν απολυθεί κάποιος, χρειάζεται να φτιάξει ένα οικονομικό πλάνο. Με βάση τα χρήματα της αποζημίωσής του ή τα χρήματα που έχει, να τον βοηθήσει να ξέρει πόσο χρόνο έχει στη διάθεσή του για να μπορέσει να
σχεδιάσει την αναζήτηση εργασίας. Φτιάχνει το βιογραφικό του, το εμπλουτίζει, το ανανεώνει, το κάνει πιο σύγχρονο. Προσθέτει ό,τι εμπειρία και όποιες αρμοδιότητες είχε όλα αυτά τα χρόνια στο τομέα της εργασίας του. Προσθέτει νέες δεξιότητες και επιδιώκει να βρει σεμινάρια, εκπαιδεύσεις, επιμορφώσεις. Ψάχνει να βρει τις συστατικές επιστολές που χρειάζεται από τον εργοδότη του ή από πρώην εργοδότες. Μπορεί να χρησιμοποιήσει πολύ καλά τα social media προκειμένου να προβάλλει τον εαυτό του. Δηλαδή, μπορεί είτε να ενημερώσει μέσω email και μέσω μηνυμάτων τους ανθρώπους του επαγγελματικού ή προσωπικού του κύκλου για την ενδεχόμενη αναζήτηση εργασίας. Μπορεί να φτιάξει μια δική του σελίδα όπου θα προβάλλει όλα τα επαγγελματικά του προσόντα, ώστε να μπορέσει μια εταιρεία να τον βρει και όχι εκείνος να βρει. Μπορεί να απευθυνθεί σε εταιρείες και να αναζητήσει εργασία απευθείας από το ίντερνετ. Χρειάζεται να στοχεύσει ψηλά, να ανεβάσει τον πύχη, να σκεφτεί πού θα ήθελε να δουλέψει. Θα στείλει βιογραφικό ακόμα και αν δεν αναζητούν εργαζόμενους με τα προσόντα του. Όταν κάποιος χάσει τη δουλειά του, ίσως χρειαστεί να γίνει πιο ευέλικτος. Δηλαδή, ακόμα και αν είσαι σε ένα χώρο εργασίας που ήταν για πολλά χρόνια και ήταν παραγωγικός και αποδοτικός εκεί, ίσως πλέον αυτή η εργασία να μην έχει τόση προσφορά ή τόση ζήτηση. Οπότε λοιπόν θα πρέπει να πάρει μια απόφαση ακόμα και να αλλάξει επαγγελματικό πλάνο, να αλλάξει επαγγελματικό προσανατολισμό και να αναζητήσει εργασία ακόμα και σε τομείς που πριν δεν είχε ασχοληθεί. Να έρθω στον κύριο Βούρδα και να τον ρωτήσω ότι τελευταία ακούω απορίες γονέων που έχουν να κάνουν με τη στάση τους απέναντι σε ένα παιδί που αξιώνει όλο και περισσότερα υλικά αγαθά. Τι πρέπει να ξέρουν τα παιδιά για την κρίση, την απόλυση του γονέα ή τις οικονομικές δυσκολίες μιας οικογένειας? Μπορούν να επεξεργαστούν αυτές τις πληροφορίες? Το να κρατάμε μυστικό στο παιδί, δηλαδή να καταλαβαίνει ότι κάτι συμβαίνει στο σπίτι, το οποίο όμως δεν μπορεί να κατανοήσει ακριβώς τι αντιδράσει, αυτό είναι το χειρότερο για το παιδί. Πρέπει να δίνεις μια εξήγηση που το παιδί μπορεί να καταλάβει ανάλογα με την ηλικία του. Δηλαδή, τι θα απαντούσατε σε ένα παιδί που λέει ότι θέλω να αγοράσω αυτό, τον υπολογιστή, γιατί τον έχει ο συμμαθητής μου, στον πατέρα του που είναι άνεργος? Πρώτον, να αναγνωρίσει την επιθυμία του παιδιού να το αγοράσει. Βλέπω ότι θέλει έναν υπολογιστή. Δεύτερον, μακάρι να μπορούσαμε να αγοράσουμε τον υπολογιστή, και εγώ θα ήθελα ένα. Τρίτον, δεν έχουμε τα χρήματα να το αγοράσουμε. Μπορεί να προσπαθήσουμε του χρόνου να μαζέψουμε χρήματα να το αγοράσουμε. Επομένως, αναγνωρίζει την επιθυμία του, αλλά ταυτόχρονα το κατευθύνεις και στην πραγματικότητα. Μια άλλη δύσκολη στιγμή για πολλά παιδιά είναι όταν θα πρέπει να μάθουν τα ίδια για τη δική τους ασθένεια ή για την ασθένεια των γονέων τους. Εκεί πάλι χρησιμοποιούμε τη γλώσσα της αλήθειας. Πριν πεις στο παιδί κάτι, ρώτησε το ίδιο το παιδί να δεις τι έχει καταλάβει. Συνήθως τα παιδιά τα έχουν καταλάβει από πριν. Αυτό που τους βοηθάμε είναι να βγάλουν τα φαντάσματα, τους εφιάλτες, τους φόβους που μπορεί να δημιουργήσει. Τι σημαίνει να έχω μια ασθένεια ή τι σημαίνει να έχει ο μπαμπάς μια ασθένεια. Όλη αυτή η ειλικρίνεια είναι ψυχοτραυματική για ένα παιδί ή το αντίστροφο μπορεί να είναι? Δεν θα πρέπει να φοβόμαστε να τραυματίζονται τα παιδιά. Όπως υπόθηκε και νωρίτερα, το τραύμα και ο πόνος είναι μέρος της ζωής. Το θέμα είναι να ξέρει ο άλλος τι συμβαίνει και ότι έχει κάποιους ανθρώπους να το στηρίξουν. Αυτή είναι η ουσία. Το να προσπαθούμε να μεγαλώσουμε τα παιδιά σε ένα στήρο περιβάλλον, σε μια δικτατορία ευτυχίας, είναι ουτοπικό. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλωσορίσω τους ανθρώπους που είναι μαζί μας και να τους κάνω μια υποθετική ερώτηση που αφορά μια άλλη απώλεια που είναι ό,τι πολυτιμότερο λέμε ότι έχουμε, είναι η υγεία μας. Πώς πιστεύετε ότι θα αντιδρούσατε στο άκουσμα ότι έχετε μια ασθένεια η οποία απειλεί τη ζωή σας? Υποθετική λέω την ερώτηση. Και σας εύχομαι ποτέ να μην συμβεί. Στην αρχή θα πανικοβαλόμουν, αλλά μετά θα το έψαχνα να δω πώς θα το αντιμετωπίσω. Να ακούσω και εσάς. Στην αρχή σαφέστατα με πανικό πάρα πολύ, αλλά περισσότερα θα έτρεχα για το ψυχολογικό μου κομμάτι και από εκεί πέρα θα ήταν θέμα γιατρών. Θα μου πείτε κι εσείς? Πιστεύω πως πολύ μεγάλη σημασία έχει η πρόληψη. Και αν συμβεί θα το προλάβω στην αρχή. Θα μου πείτε? Θα είχα σοκαριστεί στην αρχή, αλλά πιστεύω μετέπειτα πρέπει να επικρατεί ψυχραιμία και ηρεμία. Αν βάλεις ένα τοίχο μπροστά στο πράγμα που έχεις και στην αρρώστια, δεν θα περάσει. Εγώ αυτό πιστεύω. Πολύ αισιόδοξη αυτή η προσέγγιση. Εγώ με πολύ άγχος και πανικό. Δυστυχώς. Τα αντιμετωπίζω όλα. Ακόμα και τα πιο μικρά, Ναι, δυστυχώς. Εντάξει, είναι και αυτό μέσα στη ζωή. Υπάρχουν διαφορετικές προσωπικότητες ανθρώπων. Δεν θέλουμε να πούμε ότι όλοι είναι ίδιοι. Να πω ότι τη θέση της κυρίας Αβράμπου έχει πάρει ο κύριος Δικαίος. Καλώς ήρθατε. Είστε ψυχίατρος. Πριν όμως έρθω σε εσάς, θα ήθελα να πάω στην Ευαγγελία.
και να τη ρωτήσω αν η απώλεια της υγείας είναι μια ψυχοπιεστική κατάσταση. Το λέω αυτό γιατί γνωρίζω ότι πάσχεις από διαβήτη, ψαχαρόδι διαβήτη, και μάλιστα λόγω αυτού έχεις χάσει ένα δάχτυλο του ποδιού σου, έτσι δεν είναι? Ευτυχώς ήταν μόνο ένα δάχτυλο. Αυτό πολύ όμως βλέπω ότι χαμογελάς και το αντιμετωπίζεις με αισιοδοξία. Έτσι, ναι. Είμαι και από τη φύση μου έτσι, πολύ αισιόδοξο άτομο, και έτσι κατάφερα και το ξεπέρασα και αυτό, και η χαρά μου ήταν μεγάλη όταν μου είπαν ότι ο ακροτηριασμός αφορά ένα δάχτυλο, το μεγάλο δάχτυλο μόνο. Γιατί η επόμενη, ξέρετε ότι είναι στο γόνατο. Τέλος πάντων αυτό το ξεπέρασα. Δεν είναι... Την αρρώστια δεν τη φοβάσαι δηλαδή? Όχι. Θεωρείς ότι θα την αντιμετωπίσεις ό,τι και αν είναι? Όσο και πάει, και αν και εφόσον μπορέσω και διατηρήσω έτσι μέχρι εκεί τα πράγματα, θα είναι πάρα πολύ καλά. Πάντως είναι καλό ότι στο κομμάτι της απώλειας της υγείας είσαι πολύ ψύχρεμη. Βέβαια, πολύ. Και να περάσω τον κύριο Δικαιό να τον καλωσορίσω. Γνωρίζω ότι πολλές ασθένειες συνυπάρχουν ή τουλάχιστον ακολουθούνται από κατάθλιψη ή αγχώδη διαταραχή. Γιατί συμβαίνει αυτό? Κάθε απώλεια είναι πένθο γόνος, ας πούμε. Επομένως και η απώλεια της υγείας και η απώλεια της προηγούμενης κατάστασης, γιατί δεν είναι μόνο η απώλεια της υγείας αν πονάς, είναι και η απώλεια του ότι μπορείς να βγεις έξω, να πας εύκολα σινεμά, δηλαδή είναι απώλεια δραστηριοτήτων που μπορεί να προέρχεται από την νόσο. Και απώλεια σχέσεων. Σου στερεί πράγματα, σου στερεί σχέσεις. Υπάρχουν κάποιες συμβουλές για να μην μας πάρει από κάτω αυτό που έχουμε συνηθίσει να λέμε όταν έχουμε μια σοβαρή ασθένεια? Εάν λέγατε εσείς ότι μου κόψαν το δάχτυλο, πώς να μην είμαι στεναχωρημένη? Και είμαι στεναχωρημένη και δεν μπορώ να το ξεπεράσω. Τι να κάνω, έχασα το δάχτυλο. Δηλαδή, άμα αρχίσεις και μπεις αυτό και το θεωρείς φυσιολογικό, είναι η πρώτη μεγάλη παγίδα. Δηλαδή, για όλα πρέπει να μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Λίγο σας πήρε από κάτω όταν χάσατε το Σπύρο. Αυτό ήταν. Σας πήρε από κάτω εκεί. Με πήρε από εκεί και αυτό, την κατάθλιψη. Αυτό μάλιστα αφέθηκε και σας πήρε από κάτω κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Αλλά αυτό λέω, το να καταλαβαίνεις τη διαφορά του σε παίρνει από κάτω. Και είναι και το να προσπαθήσουμε μέσα μας να βρούμε τρόπους για να χειριστούμε το άγχος και το φόβο που μας προκαλεί η νόσος και η κατάσταση την οποία αναφέρατε. Το θέμα είναι ότι αυτό ακούγεται πολύ αόριστο. Τρόπους, πώς να τους βρούμε μόνοι μας, ξέρουμε? Να βλέπουμε τα λάθος βήματα που πάμε να κάνουμε προς την κατεύθυνση της απομόνωσης, του να κλειστούμε μέσα, του να μην το λέμε στον κόσμο, το να μην το μοιραζόμαστε με τους γύρω μας. Αυτό το βλέπουμε, το συνειδητοποιούμε. Ναι, και εκεί πρέπει να αντιδράσουμε. Να προσπαθήσουμε να το συνειδητοποιήσουμε. Και να αντιδράσουμε αμέσως. Έχω μπροστά μου μία λίστα με καταστάσεις που μπορεί να οδηγήσουν έναν άνθρωπο σε αυτό που εσείς οι ψυχίατροι λέτε μετατραυματικό στρες. Αν έχει βιώσει ένα ατύχημα στο οποίο χάθηκαν άλλοι άνθρωποι δίπλα του. Αν κινδύνευσε ο ίδιος σε ένα ατύχημα. Αν έχει κακοποιηθεί στην παιδική ηλικία ή στην ενήλικη ζωή. Εάν βίωσε μια φυσική καταστροφή, ακόμα και αν έγινε μάρτυρας, διαβάζω, μιας δολοφονίας. Τι είναι πολύ απλό αυτό που λέτε εσείς μετατραυματικό στρες? Η διαταραχή λοιπόν αυτή είναι ότι έχει συμβεί ένα γεγονός και η διαταραχή δεν είναι μόνο το άγχος και η κατάθλιψη που σου αφήνει, αλλά είναι ότι σου αφήνει την επαναβίωση του γεγονότος. Δηλαδή ότι ξαφνικά είτε μέσα στα όνειρά σου αναδύεται ζωντανό μπροστά σου το γεγονός, ή μπορεί να σου αναδύεται ζωντανό μπροστά σου το γεγονός ακόμη και στο ξύπνιο από πολύ μικρές πυροδοτικά συμβάντα, αφορμές, τα οποία θυμίζουν το γεγονός. Ο βιασμός, για παράδειγμα, μπορεί να αποτελεί μία από τις πιο επώδυνες και δύσκολα αντιμετωπίσιμες μορφές μετατραυματικού στρες. Μάλιστα. Ναι. Γίνεται με πολύ βίαιο τρόπο, πολύ συχνά. Πριν συνεχίσουμε την κουβέντα μας για το μετατραυματικό στρες, κυρίες και κύριοι, έχει μεγάλο ενδιαφέρον στο σημείο αυτό να δούμε πώς μπορεί μια γυναίκα να προστατευτεί αν κινδυνεύσει από βιασμό. Πρακτικές αλλά χρήσιμες πληροφορίες. Η γυναική ομάδα αυτοάμυνας έγινε πρώτη φορά το 1988 και ήταν ανάγκη τότε γιατί στη δεκαετία του 80 είχαμε ομαδικούς βιασμούς και μέσα από τις γυναικές οργανώσεις είπαμε ότι θα κάνουμε κάτι σαν γυναίκες να αυτοπροστατευτούμε. Μια γυναίκα που έρχεται στην ομάδα, τι μαθαίνει? Θα μάθει στην αρχή πολύ απλές βασικές τεχνικές αυτοάμυνας ώστε να μπορέσει να προστατευτεί από οποιοδήποτε κίνδυνο. Στο δεύτερο επίπεδο μαθαίνουμε πιο πολύπλοκα πράγματα. Πάμε και στο επίπεδο να χρησιμοποιούμε και όπλο, το δικό μας όπλο που λέγεται νατζινάτα. Είναι ένα ξύλο που το χρησιμοποιούσαν οι γυναίκες πολεμίστρες Κινέζες. Βέβαια το ξύλο μπορούμε να το έχουμε έξω, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια ομπρέλα για όπλο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα περιοδικό που έχουμε στο χέρι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την τσάντα μας.
Η ομπρέλα είναι όπλο. Με πιάνεις, χτυπάω, είναι όπλο δυνατό. Έχω ακούσει για σπρέι πιπεριού που είμαι ενάντια στα όπλα, γιατί θεωρώ ότι είναι όπλο. Είναι πιο απλό να χρησιμοποιείς αν έχεις μια λάκ μες στην τσάντα, αν έχεις ένα άρωμα και πάλι αν προλάβεις. Πόσος χρόνος χρειάζεται για μια γυναίκα για να είναι σίγουρη για τις δυνάμεις της για να χρησιμοποιήσει αυτές τις τεχνικές? Θέλει τουλάχιστον 1 χρόνο για μένα. Αν δεν το μάθει σωστά και αν δεν βγει αυθόρμητα να το κάνει και το κάνει λάθος, τότε θα φάει πάρα πολύ ψηλό. Και θέλω να είναι η γυναίκα πάρα πολύ ασφαλής όταν θέλει να κάνει κάτι και να έχει μεγάλη αυτοπεποίθηση για αυτό που κάνει. Πέρα από την πρακτική άσκηση, τι άλλο τους μαθαίνετε? Ένα μάθημα που κάνουμε μέσα στην ομάδα είναι πώς περπατάμε. Δηλαδή, περπατάμε με αυτοπεποίθηση. Περπατάμε με θάρρος. Περπατάμε με ψυχραιμία. Είναι πολύ σημαντικό γιατί αντανακλά το σώμα όταν το βλέπει κάποιος απ' έξω και ιδίως αυτός που θα θέλει να της κάνει κάποιο κακό. Επίσης, στις γυναίκες λέω ότι δεν πρέπει να κυκλοφορούν στο δρόμο με ακουστικά στα αυτιά. Το απαγορεύω. Γιατί μετά είσαι κουφός. Όταν είμαστε στο αυτοκίνητο, αν έχουμε την τσάντα δίπλα μας, την έχουμε κρυμμένη. Δεν φωνάζουμε βοήθεια, φωνάζουμε φωτιά. Δεν τρέχουμε προς το σπίτι μας, γιατί ο κακοποιητής ή ο βιαστής ή ο ληστής, αν θέλετε, θα μάθει που είναι το σπίτι μας. Πάμε κάπου αλλού. Και μετά από αυτό το πολύ ενδιαφέρον βίντεο, να περάσω στον κύριο Βούρδα. Διαβάζω, κύριε Βούρδα, όπως εκτιμάτε τουλάχιστον εσείς οι επιστήμονες, ότι το 70% των ανθρώπων που έχουν υποστεί κάποια μορφή κακοποίησης, όχι απαραίτητα σεξουαλική, κρατούν το μυστικό αυτό μέχρι το τέλος της ζωής τους. Αυτό είναι λάθος? Επειδή το παιδί είναι εγωκεντρικό, το κέντρο του κόσμου είναι το ίδιο, μπορεί να θεωρεί ότι ίσως έχει ένα βαθμό ευθύνης που έγινε κακοποίηση. Αυτό είναι το ένα. Και γι' αυτό να μην το λέει. Δεν μιλάει εύκολα και ιδίως άμα συμβεί σε μια μεγαλύτερη ηλικία, κυρίως της εφηβείας, μπορεί να ντρέπεται κιόλας. Πώς θα καταλάβουν οι γονείς ότι ένα παιδί έχει πέσει θύμα εκφοβισμού στο σχολείο ή από τους φίλους τους ή κακοποίησης γενικότερα? Δυστυχώς δεν το καταλαβαίνεις εύκολα. Υπάρχουν πολλά συμπτώματα που μπορεί να σχετίζονται με τον εκφοβισμό. Να χάσει τον ύπνο του, να αισθάνεται πιο στεναχωρημένο, πιο θλιμμένο, πιο αποσυρμένο. Δεν είναι ειδικά συμπτώματα όμως για τον σχολικό εκφοβισμό. Πιο ειδικό σύμπτωμα είναι να μην θέλει να πάει σχολείο. Δεν έχει ανάγκη θεραπείας τόσο το θύμα όσο δράστης σε αυτές τις περιπτώσεις. Δηλαδή τα παιδιά που κάνουν bullying είναι τα παιδιά που έχουν ψυχολογικό πρόβλημα. Άρα εκεί πρέπει να είναι πιο ενεργός ο ρόλος των γονέων, να μιλήσουν με τους ακριβώς, και τα περισσότερα προγράμματα για bullying απευθύνονται κυρίως στους δράστες και όχι στα θύματα. Μείνετε μαζί μας, κυρίες και κύριοι, πολύ ενδιαφέροντα τα θέματα που συζητάμε σήμερα. Μετά από ένα σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις, θα ακούσουμε την ιστορία μιας γυναίκας που έχει κακοποιηθεί. Θα δούμε αν η σιωπή είναι η λύση ή η λάθος κίνηση σε αυτές τις περιπτώσεις. Θα μιλήσουμε για άλλα ψυχοδραματικά γεγονότα και θα δούμε αν θα πρέπει να αντιμετωπίζονται όταν συμβαίνουν ή υπάρχουν και τρόποι μετά από χρόνια να βρούμε τις λύσεις για αυτά. Σε λίγο και πάλι μαζί. Παρακολουθείτε την εκπομπή Όλα για την Υγεία. Μιλάμε για τις ψυχοτραυματικές καταστάσεις που μπορεί να μας καταστρέψουν τη ζωή ή τουλάχιστον, αν δεν αναζητήσουμε λύσεις, να τις βρούμε μπροστά μας αργότερα. Κοντά μου είναι ο κύριος Δικαίος, ψυχίατρος, και η ηθοποιός η Ευαγγελία Ισαμιωτάκη από την αρχή της εκπομπής. Ευαγγελία, θα σε πάω σε ένα πολύ ευαίσθητο θέμα, ταμπού για την Ελλάδα, και θέλω να σε ρωτήσω και να μου απαντήσεις ως γυναίκα. Μιλάω για την κακοποίηση των γυναικών. Με όποια μορφή έχει αυτή η κακοποίηση. Από τον ξυλοδαρμό μέσα στο σπίτι και κυρίως γίνεται ενδοοικογενειακά αυτό. Δεν γίνεται εκτός οικογένειας. Σωστά. Θα ανεχώσουν μια τέτοια συμπεριφορά από τον άντρα σου? Λέω από τον άντρα σου, που ευτυχώς όλοι ξέρουμε ότι μόνο στον κινηματογράφο ήταν κακός. Δεν ξέρω στη ζωή του πώς ήταν. Και είχε βιάσει όλες τις πρωταγωνίστριες. Όλες τις είχε βιάσει. Όλες. Δεν άφησε καμία. Αφού έλεγε ο Φίνος, θέλεις να γίνεις πρωταγωνίστρια? Σε βίασε, παιδί μου, καλογύρω. Αν δεν σε βίασε, δεν μπορείς να γίνεις πρωταγωνίστρια. Αλλά είναι πολύ σοβαρό θέμα. Το ξέρω, για να γελάμε. Για μένα είναι τραγικό. Δεν μπορώ να το διανοηθώ. Ιδιαίτερα όταν ο σύζυγος επειδή είναι πιο δυνατός και αυτό την κακοποιεί με ξύλο, με σεξουαλικά, με αυτό δεν μπορώ καθόλου να το κουβεντιάσω. Δεν μπορώ, αγόρι μου. Δεν το έχω. Απευθύνθηκες και σε μια γυναίκα που μόνο με τριαντάφυλλα, που λέει και ο ποιητής, έχει κακοποιηθεί από τον σύζυγο.
Θα συζήταγες αμέσως γι' αυτό αν είχε συμβεί? Αμέσως. Θα το έλεγες? Θα το έλεγα. Θα το έλεγα. Δηλαδή η υπερηφάνεια μου δεν θα μου επέτρεπε να δεχτώ μια τέτοια συμπεριφορά, και ιδιαίτερα από τον άνθρωπο που αγαπούσα και που σεβόμουν και που εάν συνέβαινε αυτό θα σηκωνόμουν και θα έφευγα. Ειλικρινά δηλαδή θα διέλυε τα πάντα. Με τίποτα δεν θα το δεχόμουν. Κύριε Δικαιό, βλέπω ότι μετά από τέτοια γεγονότα πολύ σοβαρά σπέβδουν αμέσως ψυχολόγοι επιτόπου να βοηθήσουν. Εκείνη την ώρα τι μπορούμε να περισσώσουμε? Δεν είναι βέβαιο 100% ότι αυτό έχει θεραπευτικές ιδιότητες. Αν δεν είσαι έτοιμος να το κάνεις, μπορεί να τα κάνει χειρότερα τα πράγματα. Αν δεν είσαι έτοιμος να μιλήσεις. Που σημαίνει ότι το να μιλήσω είναι σου δίνω το χώρο να μιλήσεις χωρίς όμως να σε υποχρεώσω. Αν θες να μιλήσεις πάντως, μπορεί να αισθανθείς και καλύτερα εκείνη τη στιγμή. Αν θέλεις. Να σου δοθεί ο χώρος να το κάνεις. Αν δεν θες και το κρατήσεις αυτό για χρόνια. Τώρα εκείνο το οποίο γίνεται είναι ότι μια παρέμβαση που μπορεί να γίνει πάνω σε εκείνη τη στιγμή είναι να ελαττώσει κανείς την αντίδραση άγχους που προκαλείται, ακόμη και με φάρμακα, για να μην εγκατασταθεί αυτή η ανάμνηση του τρομακτικού σωματικού άγχους που ακολουθεί το γεγονός. Να περάσω απέναντι στην κυρία Ψαρέλη, να την καλωσορίσω, η οποία είναι κοινωνική λειτουργός στο Κέντρο Στήριξης της Οικογένειας Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Έρχεστε καθημερινά αντιμέτωποι με την κακοποίηση, με πολλές γυναίκες στην Ελλάδα που κακοποιούνται, και θέλω να σας ρωτήσω αν εξακολουθεί να παραμένει μυστικό. Σίγουρα δεν είναι ένα θέμα το οποίο είναι σε θέση να το συζητήσει εύκολα. Είναι ένα θέμα που τον πονάει ή την πονάει, αναλόγως. Είναι ένα θέμα που του προκαλεί αμφίθυμα συναισθήματα. Το θετικό στην όλη υπόθεση, αν μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει κάποιο θετικό, είναι ότι πλέον υπάρχει μεγαλύτερη ενημέρωση. Υπάρχει μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση της κοινωνίας. Γίνονται καμπάνιες που αφορούν στο θέμα της κακοποίησης, που αναγνωρίζουν κάτι υπαρκτό. Στην ουσία που προσπαθούν να καταρρύψουν αυτό το ταμπού ότι δεν μπορείς να το πεις, δεν μπορείς να αφήσεις το σπίτι σου άμα κακοποίησε. Ειδικά αυτό που ισχύει πάρα πολύ στις κλειστές κοινωνίες, που ίσχυε περισσότερο παλιά και λιγότερο ίσως τώρα. Γιατί οι γυναίκες ανέχονται την κακοποίηση? Υπάρχει εξήγηση σε αυτό? Σίγουρα ένας βασικός λόγος είναι η οικονομική εξάρτηση που τυχόν έχει η γυναίκα από το σύζυγο. Δηλαδή, μια γυναίκα που δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να πάρει την απόφαση ότι είτε μόνη της, είτε αν έχει παιδιά, με τα παιδιά της, να αποχωρήσει από το περιβάλλον όπου ασκεί την κακοποίηση, αυτό θα είναι σίγουρα ένας ανασταλτικός παράγοντας. Και ειδικά όταν δεν υπάρχει και υποστηρικτικό περιβάλλον φιλικό ή συγγενικό. Κύριε Βούρδα, θέλω να σας ρωτήσω αν η κακοποίηση όταν γίνεται μέσα στο σπίτι για ένα παιδί, από τον πατέρα ή τη μητέρα, είναι ακόμα πιο ψυχοτραυματικό γεγονός για ένα παιδί, γιατί δεν ξέρει πού να απευθυνθεί. Συνήθως αυτοί που εμπιστεύεται ένα παιδί είναι οι γονείς του. Αν οι ίδιοι το κακοποιούν, τότε πού μιλάει το παιδί, σε ποιον? Ευχόμαστε να υπάρχει ένας ενήλικας που να είναι άτομο εμπιστοσύνης και να έχει μια καλή σχέση με το παιδί. Μπορεί να είναι ο νονός, μπορεί να είναι ο δάσκαλος, μπορεί να είναι ένας θείος. Ξέρουμε ότι το να υπάρχει ένας τέτοιος ενήλικας στη ζωή ενός παιδιού είναι σωτήριο. Να κρατήσουμε αυτό. Εμείς συναντήσαμε, κυρίες και κύριοι, μια γυναίκα που για ευνόητους λόγους δεν μιλάει μπροστά στην κάμερα, η οποία αναφέρεται στη δική της κακοποίηση και με συγκλονιστικό τρόπο, όπως θα δείτε, μας εξηγεί πώς βρήκε τη δύναμη να αναζητήσει βοήθεια και να αντιμετωπίσει το μετατραυματικό στρες. Πώς ξεκίνησε η περιπέτεια της κακοποίησής σου, ποιος ήταν ο θήτης? Ο θήτης ήταν ο σύντροφός μου. Το δεύτερο μήνα της σχέσης, με το που ξεκινήσαμε και μάθαμε ότι είμαι έγκυος, ξεκίνησε να γίνεται βίος απέναντί μου. Ποιες ήταν οι πιο ακραίες καταστάσεις βίας που έζησες? Οι βιασμοί μου, ο πνιγμός μου, πολλές φορές που ένιωθα ότι δεν θα πάρω την επόμενη ανάσα, πολλές φορές πίστευα ότι δεν θα ξαναδώ τα παιδιά μου, μέχρι και το τελικό στάδιο που με πυροβόλησε και το τελευταίο σκηνικό που έγινε, που προσπάθησε να μου αφαιρέσει τα δόντια με μία τα άλλα και καθώς με έλυσε ένα αστόν προσπάθησε να με κάψει. Προσπάθησε προηγουμένως να με πνίξει, μετά με πυροβόλησε, ξέφυγα, κρύφτηκα σε παρακείμενους τάμους, με ζήτησα βοήθεια, δεν με ανακάλυψε και έτσι διασώθηκα. Έχει απειληθεί λοιπόν η ζωή σου πολλές φορές. Πώς βίωσες αυτό το μετατραυματικό στρες? Πάρα πολύ δύσκολα. Στην αρχή δεν μπορούσα να κοιμηθώ, δεν έτρωγα. Είχα εφιάλτης, φοβόμουν να κυκλοφορήσω τη νύχτα. Φοβόμουν γενικά το σκοτάδι και όταν έμενα μέσα σε 4 τοίχους μόνη μου. Δεν ήξερα αν είμαι ικανή να προστατέψω τα παιδιά μου, τον εαυτό μου.
Και αν ο επόμενος άνθρωπος που θα συναντήσω στον δρόμο θα είναι χειρότερος από τον σύντροφό μου. Τελικά πώς αποφάσισες να ζητήσεις βοήθεια, τι σε παρακίνησε να χτυπήσεις πόρτες? Όταν συνειδητοποίησα ότι ο άνθρωπός μου που συγχωρούσα 4 χρόνια συνεχόμενα, σε κάθε ξυλοδέρμα και σε κάθε βιασμό κοίταξε να μου αφαιρέσει τη ζωή μου, εκεί είπα τέλος. Στράφηκα για βοήθεια στο κέντρο στήριξης οικογένειας. Με βοηθήσανε, με καθοδηγήσανε και παραμένουν μέχρι και σήμερα, εδώ και 3 χρόνια, να με καθοδηγούν. Σε ψυχολογικό επίπεδο, πόσο νιώθεις ότι έχεις βοηθηθεί, ήταν αποτελεσματική αυτή η βοήθεια? Ανακάλυψα τα αίτια. Ότι ναι, μεν λέμε φταίμε, αλλά δεν φταίμε επειδή διαλέξαμε το λάθος άνθρωπο. Φταίμε γιατί αυτό μας περάσανε και πρέπει να το βάλουμε από μέσα μας. Και αν δεν το βγάλουμε, αυτό θα συνεχιστεί να υπάρχει. Θα ξαναπέσουμε σε έναν τέτοιον άνθρωπο. Σήμερα έχεις τις ίδιες φοβίες? Έχουν καταλαγιάσει λίγο μέσα σου όλα αυτά ή όχι? Έχω καταπολεμήσει τα περισσότερα. Βέβαια, οι εφιάλτες είναι, δεν φεύγουν. Ακόμα βλέπω ότι με κυνηγάει, ακόμα βλέπω ότι γλιτώνω, προσπαθώ να γλιτώσω τη ζωή μου. Και το μοναδικό πράγμα που βλέπω είναι τα παιδιά μου. Θέλω να ζήσω για τα παιδιά μου. Κύριε Δικαίο, βλέποντας αυτό το βίντεο, αναρωτιέμαι αν η επιστήμη μπορεί να μας βοηθήσει με τα μέσα που έχει σήμερα να διαγράψει αυτή την τραυματική εμπειρία ή έστω να μας βοηθήσει να ξεχάσουμε την εμπειρία αυτή και να είμαστε περισσότερο λειτουργικοί. Μπορεί να μην μπορέσουμε να την ξεχάσουμε ποτέ. Δεν έχουμε τρόπο να ξεχάσουμε, αλλά να ξεχνάμε αυτή την αντίδραση που μας φέρνει. Και υπάρχουν κάποιες φαρμακευτικές θεραπείες που μπορεί να βοηθήσουν. Είναι συζητήσιμο πόσο αποτελεσματικά. Και με ψυχοθεραπείες, οι οποίες είτε επικεντρώνονται στην αντίδραση τη σωματική και την ψυχική, την νοητική, στην ανάμνηση της εμπειρίας. Δηλαδή πολύ πιο απλά να δούμε την... Δηλαδή την ώρα που σου έρχεται αυτό που σου τη θυμίζει και που πρόκειται να έρθει, τι μπορείς να κάνεις για να το αντιμετωπίσεις. Για να διώξεις πιο πρακτικές ψυχοθεραπείες, αν θέλετε. Και ψυχοθεραπείες που απευθύνονται σε μια μεγαλύτερη σφαίρα και που βοηθάνε ισχυροποιούμενος να αντιμετωπίζεις και την ανάμνηση. Ουσιαστικά δηλαδή μέσα από την ψυχανάλυση γίνεσαι πιο δυνατός για να μπορείς να αντιμετωπίσεις την... Μπορεί να μην είναι μόνο Είναι δύο διαφορετικοί δρόμοι, εγώ καταλαβαίνω, που οδηγούν όμως το ίδιο αποτέλεσμα. Μάλιστα. Να κρατήσουμε αυτό και να πούμε ότι υπάρχει λύση. Να κλείσουμε και λίγο αισιόδοξα. Ευαγγελία, ακούγοντας όλα αυτά και έχοντας βιώσει μια τραυματική εμπειρία, την απώλεια του αγαπημένου συζύγου, τι θα έλεγες ότι είναι το πιο σημαντικό πράγμα που σε βοηθά να ξαναμπεί στη ζωή μετά από ένα τόσο ψυχοτραυματικό γεγονός? Ναι. Με έκανε η ψυχική δύναμη και η αγάπη για τη ζωή. Κακά τα ψέματα. Μας αρέσει η ζωή, την αγαπάμε. Και εκτός από την οικογένειά μου που με βοήθησε πάρα πολύ, εκτός από την αγάπη μου στο θέατρο, υπήρχε και μία δύναμη ψυχική που με έκανε να τα αντιμετωπίσω όλα με θάρρος. Και είπα, ναι, η ζωή συνεχίζεται, θα είμαι στο πλάι του με τις μνήμες μου, αλλά όμως εγώ πρέπει να συνεχίσω να ζω. Πιστεύεις, Ευαγγελία, δηλαδή ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε αυτή τη δύναμη? Αρκεί να την αναζητήσουμε μέσα μας. Και εφόσον το θέλουν, την έχουν αυτή τη δύναμη, αλλά πρέπει να το θέλουν πολύ. Να την αναζητήσουν και να γίνουν δυνατοί. Να κρατήσουμε αυτό. Σας ευχαριστώ όλους για τις πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Το ερχόμενο Σάββατο, κυρίες και κύριοι, να είστε μαζί μας, καθώς θα δούμε τι κρύβεται πίσω από τη λαϊκή σοφία, εκφράσεις που χρησιμοποιούμε, που έχουν τη βάση τους στην ιατρική και περιγράφουν εξαιρετικά τα ψυχοσωματικά νοσήματα. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.